καθώς του έφυγε μπροστά η μπάλα, ενώ στην κόντρα η ΑΕΛ έχει την ευκαιρία να σοφαρίσει, ανατρέπει εκτός περιοχής και θα δει κόκκινη ο Μάχο. Κόκκινη για τον Αυστριακό, σωστά από τον Κασναφέρη, καθώς ο Μάχο ανέτρεψε τον Αργεντίνο, τον Πάρα, που έβγαινε μόνος του προς την εστία εκτός περιοχής, και η ΑΕΚ θα μείνει με 10 παίκτες και θα προχωρήσει σε αντικατάσταση ποδοσφαιριστή για να έχει άλλο goalkeeper. Βλέπετε την σχετικά επιπόλαια, θα έλεγα, ενέργεια εδώ του Μάχο. Βεβαίως το αίσθηκτο τον οδηγεί να ανακόψει τον αντίπαλό του, αλλά φυσικά... Και εδώ η πάσα του Κλέτο για τον Ζουράφσκι, και ο Νικοπολίδης αφήνει την εστία, αφήνει την περιοχή, ανατρέπει τον Ζουράφσκι στο 19. Θα αντικρίσει κίτρινη κάρτα, ξανά η φάση, πάλι στον κενό χώρο. Ο Ζουράφσκι πρόλαβε ο Νικοπολίδης. Εδώ ζήτησαν κόκκινη. Αλλά ο Άντζας παρακολουθεί. Σπέβδω να πω ότι είναι συμπάθεια του Αντωνίου με την. Έχει νόημα για αυτόν τον αγώνα. Ο Τζόρτζεβιτ, συμπάθεια πολλών Ολυμπιακών. Παίρνει το φάουλ από τον Ιγκλέσιας στο 28. Είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα στον Ιγκλέσιας. Ματίας Βάλτερ. Εδώ σπρώχνει τον Τζόρτζεβιτ. Και έχει σημασία που μας το υπάρχει σφύρμα του κύριου Κάκου για φάουλ που κάνει ο Τζόρτζεβιτς. Ευκαιρία να πάμε στον πάγκο της ΑΕΚ, τον Μίλτο Θεοδοσίου. Μίλτο. Ο Σέρα Φεραίρη είναι όρθιος από τα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού. Ζητάει όμως ηρεμία από τους παίκτες, το να μην παρασύρονται από τον γρήγορο ρυθμό του Ολυμπιακού και το δυνατό ξεκίνημά του, και από το λαγό